Έλα Σταύρο. Τι κάνεις εκεί ρε. Σταύρο. Έλα. Σταύρο. Τι έκανες τώρα εκεί. Γεια. Σταύρο. Σταυρούλη. Πού πας τώρα. Έλα, έλα. Κοίτα εδώ, κοίτα. Σταύρο. Σταύρο. Έλα. Έλα, έλα. Όχι εδώ, όχι εδώ. Θα τρελαθεί η γιαγιά. Alright, so kingfish, how much should I have? All of it. Give it to. I'm not going to do leftovers. Yes, tomorrow? Yeah, if you'll mix with you. I put one for Eat for lunch. Yeah. and your mustard. Yeah, okay. Σταύρο. Σταυρούλη. Όλο την κεφάλα σου βλέπουμε. Έτσι μπράβο. Σταύρο. Όχι εκεί, όχι εκεί, όχι εκεί, όχι εκεί. Όχι εκεί. Σταύρο. Όχι εκεί, όχι εκεί. Έλα εδώ. Έλα εδώ, έλα. Όχι, όχι εκεί ρε. Όχι εκεί ρε παλαβέ. Όχι εκεί μανάρι μου. Θα πες τίποτα στο κεφάλι και μετά θα τρέχουμε. Όχι εκεί. Σταύρο. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Σταυρούλη. Σταύρο. Σταύρο. Τραβήξεις τίποτα. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα προς εδώ. Έλα εδώ. Τι παπά ρε. Σταύρο. Σταύρο. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα. Πέσε κάτω. Έτσι μπράβο. Ωραίο. Τι τρως τώρα. I'm gonna keep our sense food warm in the oven, eh? I think he's got something there. Stop. Don't like. No, it's okay. I'm keeping an eye on him. Yeah, but it happens fast. No, he's looking himself in the. Ποιος είναι εκεί. Ποιος είναι εκεί. He's trying to touch himself. Look at that. Ποιος είναι εκεί, Σταυρούλη. Σταύρο. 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 Ποιος είναι εκεί, μανάρι μου. Ποιος είναι εκεί. Ποιος είναι εκεί. Ένας. Όχι αυτό ρε. Θα τρελαθεί η γιαγιά. Άμα πάθεις τίποτα θα με σκοτώσει. Όχι. Όχι μανάρι μου. Άσε. Και θα ρεβιάσει τώρα. Όχι ρε. Δεν είναι τίποτα. Δεν είναι. Και τώρα έγινε. Νόμιζα ότι ήταν ψαλίδι. Δεν είναι ψαλίδι, όχι. Κοιτά, για τα κάστανα αυτό. Αυτό μπορεί να πάθει τίποτα. Άστο αυτό. Πέτα το κάτω, πέτα το. Όχι στο στόμα ρε. Πέτα το κάτω. Κάτω. Έτσι μπράβο. Άστη.
here's cooked fish. Okay. There's cheese. Salada. Lettuce. All of this, yeah, all of this goes in the fridge when you go home. Put it in the car now to keep it cool. And freezer stuff now. Φτάνει. Put it in the car. Ρε εσύ, θα τα σπάσεις όλα, τι έκανες? Σταύρο. Τι όλο λες, ρε? Όχι, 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 όχι αυτό, όχι αυτό, όχι αυτό, όχι αυτό. Τα πετάς όλα κάτω? Ναι. Έτσι, μπράβο, κάτσε κάτω. Γεια, γεια μου. Εδώ, δεν κάνω άλλο. Όπα. Προς τις μπέσεις. Σταύρο. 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 Τι κοιτάς, όχι αυτό ρε. Όχι αυτό ρε. Όχι αυτό. Όχι. Όχι αυτό μανάρι μου. Αυτό σπάστο. Τι έγινε? Τι έχει μέσα αυτό? Τι έχει μέσα? Πού πας τώρα? Κάτσε, κάτσε. If they want to take it, ask Tasha. They're not oranges, they're mandarina. And Stephanie, I think, wanted to keep the diapers here. Σπάστα. Σπάστα όλα, έτσι πάλι. Έτσι πάλι κάρε μου. Άρε γαμώτο. Τι είναι? Όχι στο στόμα ρε, όχι στο στόμα ρε. Έτσι μπράβο. Σπάστο, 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 έτσι μπράβο γλυκάρι μου. Πού θα πας τώρα? Πού θα πας? Όχι, όχι αυτό, όχι αυτό. Όχι αυτό, όχι αυτό. Όχι αυτό, όχι αυτό. Όχι αυτό ρε, θα σου πέσει το κεφάλι, θα σου ανοίξει. Ναι. Mom. Don't just film. Take care of him. I'm taking your Hanitza. Yeah. Can you bring a thing? Or what? A cloth. Σπαρά μπέμπε. Where's the baby? There's a baby, he's having fun. Yeah, but he shouldn't have. No, no, he's okay here. He's alright. No, he's not. He's alright. Oh, baby. Don't play here. Play over here. Τι του κάνεις τώρα? Τι του κάνεις τώρα? Όχι. Όχι εκεί. Τι σου έκανε η γιαγιά τώρα? Πού σε έβαλε εκεί? Τι σου φέρνει εδώ τώρα? Well, if he chooses to play, if he chooses. Come on, walk to your giraffe. Walk. Walk. Ah, he's got other things. He's got his dad. Here. Έλα, τηλέφωνο. Giraffe. Hey, hey, walk. Yay. Here. This is Tasso. Tasso, this was your hat, eh? Yeah. Yeah. From Nina when you were a little baby. There. My little nafty. Παίζω nafty. Όχι πες, τον έπιασα. Μόλις σε βλέπει αμέσως, Τάσο. Alright.
Χώρασα για Σταυρόλη. Baby monitors. Οκ, τέλος. Και εγώ τα πέλαγα.